Θα το βρω άραγε. Ποιος ξέρει. Λένε πως κάποτε ήταν στην κορυφή, με θέα τον ορίζοντα. Τώρα επιπλέει, κατά μήκος της ακτής, στο έλεος των παλιριών. Ένα πλοίο! Θα μπορούσα να σκαρφαλώσω άραγε, να τρυπώσω μέσα με κάποιο τρόπο. Μάλλον όχι. Δεν είναι και η καλύτερη ιδέα. Αυτά είναι σχεδόν εντελώς θαμμένα μέσα στην άμμο. Κάθε πόσο το αντικαθιστούν άραγε. Έχει τόσα πολλά. Είναι τόσο γαλήνια εδώ έξω. Είναι ο ήχος των κυμάτων. Θα μπορούσα να κάθομαι εδώ για ώρες. Η Παλήρια πλησιάζει. Η θάλασσα διεκδικεί και πάλι τη στεριά. Πρέπει να βιαστώ. Είναι επικίνδυνο. Είναι τόσο περίεργο που ο ορίζοντας φαίνεται να είναι διαγώνια. Αχ, μακάρι να έβλεπα πέρα από το πλαίσιο. Τέλεια. Τώρα τι? Πώς θα περάσω στην άλλη πλευρά? Κι αν περπατήσω γύρω-γύρω? Θα μπορούσα να πηδήξω. Όχι, δεν θα μπορούσα. Ίσως θα μπορούσα να λοξοδρομήσω και να βρω άλλον δρόμο μέσα από το δάσος. Πινακίδα. Έλεος, τι θα πει ιδιωτικός δρόμος? Μάλλον θα πρέπει να προσέχω να μην με τσακώσουν. Δεν θα φτάσω ποτέ αν συνεχίζουν να εμφανίζονται όλα αυτά τα εμπόδια. Είναι παντού και πουθενά. Ένας απότομος γκρεμός. Ο ποταμός. Πέτρες. Μία σειρά δέντρα. Ένα χαντάκι. Μία πλατφόρμα. Ένα φράγμα. Ένας φράκτης. Τείχος. Παράθυρο. Πόρτα. Μια λακκούβα. Καλέ, αυτή είναι βαρεμένη. Έχουμε κουραστεί να κρύβουμε τα πτώματα. Αλήθεια τώρα? Σίγουρα θα μπορούσα να σκαρφαλώσω. Ευκολάκι. Ποιο είναι το χειρότερο σενάριο που μπορεί να παιχτεί? Ποιοι μένουν σε αυτά τα τροχόσπιτα? Για πόσο καιρό μένουν εδώ? Είναι το σπίτι τους ή είναι προσωρινή κατοικία άραγε? Η βλάστηση είναι πολύ πυκνή. Είναι σαν να φοράω παροπίδες. Είναι τόσο εκνευριστικό. Δεν ξέρω που βρίσκομαι. Κάποιος μου κάνει πλάκα. Ξέρεις κάτι? Δεν με νοιάζει. Θα το ρισκάρω. Δεν βλέπω τίποτα. Κοίτα να δεις που είχε δίκιο. Standing on that field, to me, is enough. Because obviously viewing something from a different angle, from a different perspective, and it's just wowy that, you know. So, you know, as a child, you know what I mean. You always wonder what's the other side of the wall, don't you, or whatever. You know what I mean. It's that mystery, is the secret garden and all that, you know. So just to get to go where you can't go before, you know. Boldly go when no man is gone, you know.